Πάμε να φτιάξουμε το πιο νόστιμο και εύκολο banana bread. Σε ένα μπολ θα ρίξω 3 μπανάνες, 170 γραμμάρια καστανή ζάχαρη, 2 μέτρια αυγά και με ένα πυρούνι πολτοποιώ πάρα πολύ καλά. ...70 γραμμάρια ηλιέλαιο, 140 γραμμάρια ρόφημα καρπός αμυγδάλου χωρίς ζάχαρη όλυμπος, 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder και θα κοσκινήσω 250 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε να σας δίνουμε ωραίες συνταγές. Και στο τέλος θα ρίξω 100 γραμμάρια τρούφα. Το μείγμα μας είναι έτοιμο και τώρα πάμε να ετοιμάσουμε μια φόρμα 30x11. Θα τη λαδώσω πάρα πολύ καλά. Αφού λαδώσαμε τη φόρμα θα ρίξω και το αλεύρι. Οπότε αλευρολαδώνουμε πάρα πολύ καλά. Και αυτό γιατί το κάνουμε? Για να μπορέσει να ξεκολλήσει σωστά το κέικ, έτσι. Με τη βοήθεια μιας σπάτουλας θα ρίξω το μείγμα. Χτυπάμε 2-3 φορές για να απεγκλωβιστεί ο αέρας και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 170 βαθμούς για 1 ώρα. Επίσης, ψήνουμε στην πρώτη τελευταία σχάρα. Και το κέικ είναι έτοιμο. Θα τα αφήσουμε λίγο 20 λεπτάκια να καθίσει και μετά θα το ξεφορμάρουμε. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Φτιάξτε όλοι αυτό το banana bread, είναι υπέροχο, γευστικό και τα παιδάκια σας θα το λατρέψουν. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά, γεια σας.